Φίλες και φίλοι του διαδικτύου και του Μάγια TV, γεια σας. Οι χαιρετισμοί αργούν ακόμα. Έχουμε καιρό μπροστά μας. Αλλά εδώ στο Μάγια TV έχουν ήδη αρχίσει. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Ξαναγράψτε το. Φίλοι και φίλοι, γεια σας. Όχι, τι φίλοι και φίλοι, μωρέ. Γιατί εδώ στο Μάγια TV βιαζόμαστε γενικότερα. Όλα γίνονται γρήγορα, πολλές φορές πιο γρήγορα και από ό,τι πρέπει. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να ξεχνάμε τα λόγια μας καμιά φορά. Φίλοι και φίλοι του Σαλάμ. Να ξεχνάμε επίσης που είμαστε. Γιάννη, καλώς ήρθες στη... Να ξεχνάμε με ποιους μιλάμε. Καλεσμένος της σημερινής εκπομπής είναι ένας πρώην λαθρεπιβάτης. Τώρα δεν ξέρω αν έχει βγάλει κανονικό ειστήριο τα τελευταία χρόνια. Πάντως παλιά κυκλοφορούσε σαν... Πάμε! Να ξεχνάμε γενικά. Γεια σας. Είμαι η Εύα Κυριαζή και θα σας κρατάω συντροφιά από το Μάγια TV με το εβδομαδιαίο μαγκαζίνο μας 7 μέρες της Εύας. Το ξεχνάω. Άλλες φορές όμως κρυώνουμε, γιατί ξεχνάμε και ανοιχτά τα παράθυρα. Κυρίες και κύριοι, κλείστε τα παράθυρα, Willy. Άλλες φορές διψάμε για γνώση, για ενημέρωση ή και για νερό. Το πάμε πάλι. Κάτι έπαθα. Κάτι έπαθα σήμερα. Ναι, μισό λεπτό. Συγγνώμη, αλλά... Άλλες φορές όμως γινόμαστε ανατρεπτικοί. Και κατάφερε με ένα μόνο βιβλίο και μια υπέροχα ανατρεπτική ιστορία και χτυπάει και η πόρτα και δεν πρόκειται να το πω. Δεν υπάρχει. Αυτά συμβαίνουν εδώ στο Μάγια TV και πολλά άλλα τα οποία θα τα παρακολουθήσετε στη συνέχεια. Να είστε καλά.